Καλημερίζω τον Αντιπρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων από το Ρέθυμνο, τον κύριο Χαράλαμπο Μπυρλυράκη. Καλημέρα σας, τι κάνετε, πώς είστε? Καλημέρα κύριε Δουλγεράκη, καλημέρα στους ακροατές μας. Καλημέρα σε όλη την Κρήτη από το αποκριάτικο και καρναβαλικό Ρέθυμνο. Έτσι βέβαια, έτσι βέβαια. Μια γιορτή η οποία κορυφώνεται και φαίνεται ότι και τα μηνύματα αναφορικά με τον τουρισμό ή τις πληρότητες των ξενοδοχείων που είναι ανοιχτά, ότι είναι πάρα πολύ καλή, τουλάχιστον αυτό λένε τα μηνύματα. Εσείς όμως θα μπορέσετε να μας δώσετε περισσότερα στοιχεία και νομίζω ότι όπως κάθε χρόνο κύριε Μπυρλυράκη, αυτή η αποκριάτικη γιορτή δίνει εκείνο το άλλο, τον ρυθμό, το μόντουμ, έτσι ώστε να λέμε ότι ανοίγει στο Ρέθυμνο η τουριστική περίοδος. Έτσι είναι και φέτος. Έτσι είναι και φέτος, κυρία Δουλγεράκη. Άλλωστε το Ρεθυμνιώτικο Καρναβάλι είναι πλέον θεσμός. Οπότε ο κόσμος το υποστηρίζει και το αγαπάει και το επισκέπτεται και θέλω να πιστεύω ότι περνάει καλά. Είναι αρκετά καλά τα νούμερά μας, από ότι μαζεύουμε συνεχώς στο Σύλλογο Ξενοδόχων και είμαστε σε μια συνεχή επικοινωνία με τα ξενοδοχεία που ήταν ανοιχτά ή που ανοίξανε για το καρναβάλι. Είναι σε πολύ ψηλές πληρότητες, νομίζω ότι σήμερα πρέπει να είμαστε γύρω στο 95%. Έχουν μείνει κάποια δωμάτια είτε από ακυρώσεις τελευταίας στιγμής, είτε από όσο προχωράμε από το κέντρο της πόλης προς τα έξω, στα πιο περιφερειακά ξενοδοχεία. Μπορούμε να βρούμε πιο ευκολότερα δωμάτια τώρα, αν υπάρχουν στην τελευταία στιγμή. Πόσα ξενοδοχεία είναι ανοιχτά, δηλαδή πόσα έμειναν ανοιχτά ή άνοιξαν για το καρναβάλι? Περίπου συνηθίζεται να μένουν ανοιχτά, και λέω συνηθίζεται γιατί κάποια χρόνια κάποιοι κάνουν και αυτά κάποιες αναγεννήσεις, 8 με 10 μονάδες που είναι έτσι σημαντικού μεγέθους από 50 δωμάτια και πάνω, μένουν συνήθως μέσα στο χειμώνα ανοιχτές. Αυτές λοιπόν παραμένουν, είναι ανοιχτές και τώρα και έχουν ανοίξει 4-5 μεγάλα ξενοδοχεία, μεγαλύτερα δηλαδή, τα οποία επίσης έχουν πολύ καλές πληρότητες αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Στο κέντρο, στην πόλη ή για αυτό που αναφέρατε πριν από λίγο, εκτός Ρεθυμνού, βγαίνοντας λίγο προς τα έξω? Είναι περίπου το όριο του Πλατανιά, δηλαδή 7-8 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης. Μάλιστα. Πληρότητες 95%, που σημαίνει ότι είναι μια σημαντική οικονομική ανάσα για το Ρέθυμνο και φαντάζομαι με όλα όσα έχουμε ακούσει, κύριε Αντιπρόεδρε της Ένωσης Ξενοδόχων Ρεθύμνου μέχρι στιγμής, ότι κυρίως αυτές οι πληρότητες αφορούν και ανθρώπους οι οποίοι έχουν να δώσουν και τέλος πάντων κάτι παραπάνω, διότι λένε ότι οι τιμές έχουν αυξηθεί, έτσι είναι? Εγώ σας το θέτω. Οι τιμές έχουν αυξηθεί αναγκαστικά, γιατί τα πάντα έχουν αυξηθεί πλέον. Οπότε και το ξενοδοχείο, για να μπορέσει να υποστηρίξει το προϊόν και την ποιότητά του, θα πρέπει να, για να ανταπεξέλθει, θα πρέπει να φτάσει στο επίπεδο που χρειάζεται αναγκαστικά. Ναι, παρόλα αυτά, αυτό που δείχνει η δυναμική της αγοράς ξεκινώντας από το καρναβάλι και πηγαίνοντας προς την τουριστική σεζόν, είναι ότι αυτές οι μικρές διακοπές, όπως είναι αυτές του καρναβαλιού ή αργότερα οι μεγαλύτερες, είναι τόσο μεγάλη ανάγκη πια για τον κόσμο, που μπαίνουν στην ίδια προτεραιότητα με τα ήδη βασικής ανάγκης πλέον, τόσο από το εξωτερικό όσο και από το εσωτερικό. Και για τον Έλληνα πλέον οι διακοπές είναι απαραίτητες, είτε μικρές είτε μεγάλες. Οπότε καλό για μας, για τους ξενοδόχους και για τον τουρισμό γενικά. Ναι, παρόλα αυτά βέβαια υπάρχει μια αύξηση των τιμών που έρχεται περίπου στα ίδια επίπεδα με τις αυξήσεις της αγοράς γενικά, στα αναλώσιμα και στις υπηρεσίες. Είναι έναρξη της τουριστικής περίοδου για το Ρέθυμνο. Σχετικό με την πρώτη σας ερώτηση, ότι η φέτοη χρονιά ήταν ιδανική για την επιμήκυνση της σεζόν, με την έννοια το ότι το καρναβάλι αμέσως μετά το τρίμερο της 25ης, το καθολικό Πάσχα και αργότερα το Ορθόδοξο Πάσχα δίνουν έτσι μια συνέχεια, και θα μπορούσε κάλλιστα το καρναβάλι να είναι η απαρχή της νέας σεζόν και για όλα τα ξενοδοχεία, για όλη την τουριστική σεζόν ουσιαστικά για τα ξενοδοχεία. Δεν είναι
τόσο σημαντικός ο αριθμός. Στο Ρέθυμνο υπάρχουν 2-3 ξενοδοχεία που ανοίξανε και θα μείνουν, σημαντικά ξενοδοχεία, μεγαλοπά δηλαδή, που ανοίξανε και θα μείνουν συνέχεια ανοιχτά από εδώ και πέρα. Αλλά φέτο αναλογιζόμασταν ότι θα ήταν μια πολύ καλή περίπτωση αν είχε γίνει ίσως σωστός προγραμματισμός και συντονισμός και με τους tour operators και ξεκινούσαν λίγο νωρίτερα, αν είχε δηλαδή υπάρξει μια προσπάθεια έτσι λίγο πιο σοβαρή ώστε να διαφημιστεί αυτό και να δυναμωθεί λίγο αυτό το δεύτερο 15ο του Μάρτη, ώστε να κινάνε αιτία για να ανοίξουν περισσότερα ξενοδοχεία και να σύσει η σεζόν πιο νωρίς. Από αρχή της τουριστικής σεζόν, αλλά θα μπορούσε να είναι καλύτερη, λέτε, αν είχε γίνει αυτός ο προγραμματισμός. Ναι. Παρόλο που λόγω του Καθολικού Πάσχα ξεκινάνε κάποιες αγορές, δηλαδή ξεκινάνε κάποιες πτήσεις από το εξωτερικό νωρίτερα, γύρω στις 25 του Μάρτη. Αν είχαμε έτσι κάνει ένα καλύτερο boost στο καναβάλι, γενικά στην περίοδο αυτή, θα μπορούσε να ήταν ίσως λίγο πιο δυνατό αυτό το πτυτικό πρόγραμμα αυτή την περίοδο και να έχουμε έτσι περισσότερο κόσμο και να άνοιγε πραγματικά η σεζόν τόσο νωρίς. Πάντως, κύριε Μπυρλυράκη, δεν ξέρω αν εσείς συμφωνείτε ή το υιοθετείτε από τη δική σας την πλευρά. Λένε πολλοί ότι ούτως ή άλλως ανοίγει η τουριστική σεζόν και βοηθάει σε αυτό και ο καιρός, δηλαδή η επιμήκυση έρχεται από μόνη της εξαιτίας των καιρικών συνθήκων που επικρατούν. Γιατί τα περί επιμήκυνσης, χειμερινή περίοδο κλπ. Με λυπή στις υποδομές και όλα τα υπόλοιπα, θα συνεχίσουμε ή θα συνεχίζαμε να το συζητάμε, δεν ξέρω για πόσα χρόνια ακόμα. Ναι. Υιοθετείτε αυτή την άποψη, ότι η επιμήκυνση δηλαδή έρχεται από μόνη της εξαιτίας και των καιρικών συνθήκων και δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα η πολιτεία πια εδώ που φτάσαμε. Κοιτάξτε, είναι αυτό που είπα προηγουμένως, ότι ναι, οι καιρικές συνθήκες είναι ιδανικές φέτος. Συνδυαστικά με όλα τα υπόλοιπα, δηλαδή νωρίς καρναβάλι και όλα αυτά στη σειρά, Καθολικό Πάσχα πολύ νωρίς και όλα αυτά. Οι καιρικές συνθήκες, συνδυαστικά με το ότι οι καιρικές συνθήκες έχουν υπάρξει πάρα πολύ θετικές, παρόλα αυτά δεν έχει γίνει αυτό. Γι' αυτό λέω ότι εκεί έπρεπε να υπάρξει και το... Από άποψη προγραμματισμού έπρεπε να υπάρξει και η σωστή διαφήμιση ή ο σωστός προγραμματισμός ώστε να προσκαλέσει τους tour operator και να το διαφημίσει δυνατά αυτό και να υπάρξει μια δεύτερη πρόταση για αυτή την περίοδο και μια ενδυνάμωση τέλος πάντων του πτυτικού προγράμματος των ξένων. Γιατί? Για να μπορέσει και από τη μεριά του ξενοδόχος να δει συμβόλαιο και να ξεκινήσει τη σεζόν. Γιατί, κύριε Μπυρλυράκη, πότε το Υπουργείο Τουρισμού, εγώ μπορεί να ξεχνώ, αλλά είμαι και μεγάλη ηλικία, πότε το Υπουργείο Τουρισμού μπήκε σε αυτή τη διαδικασία, πότε εκμεταλλεύτηκαν όλα αυτά έγκαιρα από την προηγούμενη χρονιά για την επόμενη. Πάμε σε κάποιες εκθέσεις, κάνουμε δηλώσεις, καλά είναι τα ταξίδια και οι δηλώσεις, αλλά οι πράξεις με τα λόγια έχουν μεταξύ τους μεγάλη χιλιομετρική απόσταση, εκτός αν δεν θυμάμαι καλά, επαναλαμβάνω, λόγω ηλικίας. Ναι, εκεί χρειάζεται ίσως λίγο παραπάνω δουλειά και λίγο παραπάνω δέσιμο των προτάσεων και των εκθέσεων και των προγραμματικών δηλώσεων της κυβέρνησης και του Υπουργείου Τουρισμού με τους υπόλοιπους φορείς, γιατί και εμείς οι φορείς δεν είμαστε αμοιρευθυνών, γιατί κάποιες φορές και εμείς ενθουσιαζόμαστε και δεν ενθουσιαζόμαστε πολύ εύκολα, οπότε εκεί χρειάζεται ένα καλό αγκάλιασμα, δηλαδή της όποιας ιδέας υπάρξει για να την τρέχουμε όλοι μαζί. Είναι ο σχεδιασμός, γιατί φέτος δεν μπορείς δηλαδή μέσα σε έναν μήνα να προγραμματίσεις το τι θα κάνεις τον επόμενο μήνα, που σταδιακά θα ξεκινήσουν τα πάντα όλα να ανοίγουν, αλλά το κάνεις για του χρόνου με άλλες προοπτικές. Εγώ θα περίμενα από την έκθεση του Βερολίνου να άκουγα άλλα από την κυρία Κεφαλογιάννη. Εγώ θα περίμενα και πέρυσι και πρόπερσι από άλλους υπουργούς άλλα να λέγανε. Το πάμε καλά δεν είναι μόνο νούμερο, είναι και προγραμματισμός. Τώρα, αν είμαστε εκείνης της στιγμής που λέει σήμερα ότι φάμε και ότι πιούμε, το άλλο δεν το λέω, αυτό δεν νομίζω ότι θα φέρει τα αναμενόμενα αποτέλεσμα στη βαριά βιομηχανία της Κρήτης που λέγεται τουρισμός.
πολύ σημαντικό προγραμματισμός, κυρία Δουλγεράκη, όπως ακριβώς πολύ σωστά το είπατε. Πάρα πολύ σημαντικό θέμα ο προγραμματισμός. Χωρίς προγραμματισμό και το σήμερα για το αύριο δεν είναι αρκετό. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Χρειάζεται να προγραμματιστούν πράγματα τα οποία πρέπει να υποστηριχτούν μετά από τους πάντες. Δηλαδή να τα αγκαλιάσουν. Αυτό εννοούσα και προηγουμένως, ότι να προγραμματίζουν κάποιοι από κοινού και να το αγκαλιάζουν όμως αυτό το προγραμματισμό όλοι, να τον αποδέχονται και ακόμα και αν δεν τον πολυπιστεύουν, να τον αποδέχονται για να προχωράμε για το κοινό καλό όλοι μαζί. Κύριε Μπριλιράκη, πώς είναι δυνατόν να αποδεχθείς έναν σχεδιασμό που ούτε καν τον έχει συζητήσει? Αν τον είχαν συζητήσει, γιατί της κεφαλής είναι αυτή η αρμοδιότητα, θα είχε γίνει μια παγιωμένη συνήθεια και έτσι κανένας δεν θα έλεγε κάτι διαφορετικό. Τώρα έτσι όπως είμαστε είναι, είπα, αντετρέχα γύρευε. Κύριε Αντιπρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά να περάσετε στο Ρέθυμνο. Επίσης, εύχομαι καλό τριήμερο της αποκριάς, όπου και αν βρίσκεστε. Φυσικά είσαστε καλεσμένοι στο Ρέθυμνο να διασκεδάσετε μαζί μας στο Ρεθυμνιώτικο Καρναβάλι και εσείς και όλοι οι ακροατές μας. Καλά να είστε, καλημέρα σας. Να είστε καλά και του χρόνου. Γεια σας.